Πλήθος κόσμου έσπευσε να απολαύσει χθες τη συναυλία του Σταύρου Ξαρχάκου, με την οποία εγκαινιάστηκε το νέο Δημοτικό Θέατρο Λυκαβητού μετά από 15 χρόνια που παρέμενε κλειστό. Το θέατρο αυτό είναι ένα στολίδι για τον πολιτισμό της πόλης. Για λόγους ασφαλείας, ωστόσο, το Θέατρο Λυκαβητού έκλεισε το 2008. 15 χρόνια μετά, εγκαινιάστηκε χθες, πλήρως ανακαινισμένο και ομορφότερο από ποτέ. Καλόγους στη ξύλινη πάγκη χωρητικότητας 4.000 θεατών αντικατέστησαν τα παλιά πλαστικά καθίσματα, ενώ έχει προβλεφθεί χώρος για 2.000 ορθίους. Παραδόθηκε στην πόλη και αυτό χαροποίησε πάρα πολύ κόσμο. Έχουν προβλεφθεί όλες οι συνθήκες προσβασιμότητας με ράμπες, το πάρκινγκ έξω για τα αναπηρικά αμαξίδια, ώστε να μπορούν απρόσκοπτα οι πολίτες με κάποια κινητική αναπηρία να μπορούν να απολαύσουν τις παραστάσεις. Πλήθος κόσμου ανέβηκε χθες στο λόφο του Λυκαβητού για να θαυμάσει το νέο δημοτικό πλέον θέατρο, απολαμβάνοντας παράλληλα τα υπέροχα τραγούδια του Σταύρου Ξαρχάκου. Τραγούδισαν ο Μανώλης Μητσιάς, η Ελευθερία Αρβανιτάκη, η Ρώσα Ία και ο Ζαχαρίας Καρούνης. Τα έσοδα της συναυλίας θα δοθούν από το Δήμο Αθηναίων στους πληγέντες από τις πρόσφατες πλημμύρες. Στα αμέσως επόμενα σχέδια είναι έργα συνολικής ανάπλασης και προστασίας του λόφου του Λυκαβητού, που έχει χαρακτηριστεί και προστατεύεται ως ιστορικός τόπος.